Κερδίζει το πρώτο clippy point. Πάμε για το δύσκολο κομμάτι της πίστας. Έκανε ένα λάθος στην εκεί. Για να δούμε τι θα κάνει στο δεύτερο κομμάτι. Κερδίζει και το δεύτερο clippy point. Πολύ ωραίο το τελείωμα του Λαφογιάννη. Ανεβασμένο σήμερα ο Μιχάλης. Τελειώνει λοιπόν και το δεύτερο βαθμολογημένο. Οπότε πάμε για τον επόμενο οδηγό για πρώτο warm-up. Αυτός είναι ωραίος. Αδέρφια. Να κοίτα πίσω, να τι ωραία είναι. Λοιπόν, έχουμε το νούμερο 6, ο Παπαλεξόπουλος ο Γιάννης Πάρκου, Παπαλεξόπουλος η χορηγή του. Από την ομάδα των Frenzy Team έχει ολοκληρώσει το πρώτο του warm-up και πάμε να δούμε τι θα κάνει στο πρώτο του βαθμολογημένο. Κρυώνουν μπροστά το ψυγείο. Είναι έτοιμος λοιπόν για το πρώτο του βαθμολογημένο. Κερδίζει το πρώτο clippy point. Ωραίος. Χάνει όμως το δεύτερο clippy point. Και ολοκληρώνει το πρώτο του βαθμολογημένο πέρασμα. Να πούμε ότι όπως λένε και οι κριτές, στην κάτω δεξιά παρατεταμένη στροφή ήταν ο καλύτερος μέχρι τώρα. Κέρδισε για το clippy point με την περισσότερη γωνία και τη μεγαλύτερη ταχύτητα. Πάμε λοιπόν για το δεύτερο βαθμολογημένο να δούμε τι θα κάνει. Δεύτερο λοιπόν βαθμολογημένο για τον Γιάννη. Κερδίζει το πρώτο, όχι το χάνει το πρώτο clippy point, σηκώνει τη σημαία. Κερδίζει το δεύτερο clippy point, έκανε ακριβώς το αντίθετο και ολοκληρώνει το δεύτερο του βαθμολογημένο πέρασμα, χάνοντας και εδώ ένα clippy point, αλλά αντίστροφα όπως την πρώτη φορά. Πάμε λοιπόν για τον επόμενο οδηγό για το πρώτο του warm-up. Είναι ο τρελαμένος ο Λάρδης.